Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πως με τιμούν των πανταχρόνων εγενόμην. Σώσον Κύριε των λαών σου. Ορκίζομαι. Να είμαι πιστός στην πατρίδα. Να υπακούω στο Σύνταγμα. Και στους νόμους. Και να εκπληρώνω τίμια και ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Συγχαρητήρια. Να είμαι πιστός στην πατρίδα. Να υπακούω στο Σύνταγμα. Και στους νόμους. Και να εκπληρώνω τίμια. Και ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Συγχαρητήρια. Ορκίζομαι να είμαι πιστός στην πατρίδα. Να υπακούω στο Σύνταγμα και στους νόμους και να εκπληρώνω τίμια και ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Παρακαλείται ο εκλεγής δήμαρχος Σουφλίου, κύριος Παναγιώτης Καλακίκος, να υπογράψει το πρακτικό ορκομοσίας. Παρακαλούνται πρωτίστως τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου και εν συνεχεία τα μέλη και οι πρόεδροι των κοινοτήτων να υπογράψουν το πρακτικό ορκομοσίας με τη σειρά εκφώνησής τους. Ακολουθεί ομιλία του εκλεγέντα Δημάρχου. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Πέτρο Μητσοδημήτρη, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Βενετίδη, Κώστα, κύριε Ταξίαρχε της 50 Ταξιαρχίας, κύριε Ταξίαρχε Διοικητά της 7ης Ταξιαρχίας, κύριε Δήμαρχη, κύριε Μαυρίδη Βασίλη, Δήμαρχο της Ορεστιάδος, κύριε Ρωμίλο Χατζηγιάνογλου, Δήμαρχο της Δημοτικού, κύριε Γιάννη Ζαμπρούτη, Δήμαρχο της Αλεξανδρούπολης, σας καλωσορίζω. Κύριε Χατζόπουλε, κύριε Φιλαρίδη, κύριε Περιφερειακέ Σύμβολε, κύριε Δελισταμάτη, κύριε Αστυνομικά Διευθυντή, φίλε Παναγιώτη, εξέχασα παράληψή μου, συγγνώμη. Ακόμα δεν έχω μάθει, θα μάθω σιγά σιγά, δεν θα παραλείπω. Διοικητές των τμήματων, του αστυνομικού τμήματος Σουφλίου, της πυροσβεστικής υπηρεσίας, εκπρόσωποι φορέων και συλλόγων, σας ευχαριστώ. Θέλω να σας ευχαριστήσω και παράληψή μου θα ήθελα να αναφερθώ και στους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Δημοσκάκη Αναστάσιο, τον κύριο Δερμετζόπουλο Χρήστο, τον κύριο Κελέτση Σταύρο, οι οποίοι δεν μπόρεσαν και είχαν προγραμματίσει να παρευρεθούν στη σημερινή ορκομοσία της Νέας Δημοτικής Αρχής, αλλά απέστειλαν εκπροσώπους, τους ευχαριστούμε και είμαστε έτοιμοι σε μια συνεργασία. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλες και όλους από τα βάθη της καρδιάς μου για τη σημερινή παρουσία, Πρόεδρε της Νομαρχιακής της Νέας Δημοκρατίας, και σένα, θα μάθω πολλά. Το σημερινό σας παρόν σε αυτή την πολύ σημαντική στιγμή, στο ξεκίνημα της νέας δημοτικής περίοδου, δίνει σε μένα και τους συνεργάτες μου μεγάλη δύναμη
και μεγάλη ευθύνη. Δύναμη για να ξεκινήσουμε και να υλοποιήσουμε τις ιδέες και το πρόγραμμά μας, αλλά και να αντιμετωπίσουμε τη δύσκολη καθημερινότητα με πολλές ελλείψεις, λιγοστά μέσα και ελάχιστα χρήματα. Ευθύνη για να ανταποκριθούμε στις προσκλήσεις του μέλλοντος, έχοντας πάντα στο επίκεντρο το ενδιαφέροντός μας τον Δημότη μας. Αυτές οι στιγμές είναι ιερές. Η ορκομοσία αυτή είναι σημαντική για το Δήμο μας, για τους Δημότες μας. Είναι μοναδική για όλους μας, για τον καθένα ξεχωριστά. Πέρα όμως και πάνω απ' όλα είναι η τιμή του όρκου ευθύνης και η αφιτερία ενός πραγματικά νέου ξεκινήματος και ελπίδας. Η σημερινή ορκομοσία αποτελεί την απαρχή μιας νέας δημιουργικής πορείας για το Δήμο μας. Σηματοδοτεί ένα νέο ξεκίνημα, μια νέα προοπτική και ελπίδα, καθώς παλιά και νέα στελέχη που συνθέτουν τη νέα Δημοτική Αρχή του Δήμου Σοβλίου θα δώσουμε όλοι μαζί ένα σκληρό καθημερινό αγώνα για το Δήμο μας με ετοιμότητα, συνεννόηση, συνεργασία και αποτελεσματικό συντονισμό. Στις εκλογές του 2 Ιουνίου οι συμπολίτησες και συμπολίτες μας έδωσαν την εντολή στον Δήμαρχο και σε 27 Δημοτικούς Συμβούλους, καθώς και στους Προέδρους και στους Κοινοτικούς Συμβούλους, να υπηρετήσουμε το Δήμο και τους πολίτες μας. Οι πολίτες έκριναν προγράμματα και πρόσωπα, τοποθέτησαν άλλους στη συμπολίτευση και άλλους στην αντιπολίτευση, με μία όμως κενή αποστολή, να εργαστούμε όλοι σκληρά για το συμφέρον του τόπου μας. Τώρα περιμένουν από εμάς να παραμερίσουμε τις όποιες αντιθέσεις και να βρούμε όλα εκείνα που μας ενώνουν στο κοινό μας αγώνα για το Δήμο μας. Είμαστε υποχρεωμένοι να φανούμε άξιοι της εντολής που μας έδωσαν οι δημότες μας. Δεσμευτήκαμε να ανταποκριθούμε στις υψηλές προσδοκίες και απαιτήσεις τους. Δεν θα κουραστώ να επαναλάβω ότι μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο δεν υπάρχουν αντίπαλοι, αλλά μόνο συναγωνιστές στην κοινή προσπάθεια για την ανάπτυξη και την πρόοδο του τόπου μας. Θα επιδιώξουμε τη γόνιμη συνεργασία και σύνδεση απόψεων. Καμία θέση δεν έχουν στο Δημοτικό Συμβούλιο οι στήρες αντιπαραθέσεις, οι προσωπικές αντιπαλότητες και μικροπολιτικές σκοπιμότητες. Τώρα περιμένουν από εμάς να παραμερίσουμε τις όποιες αντιθέσεις και να βρούμε όλα εκείνα που μας ενώνουν στο κοινό μας αγώνα για το Δήμο μας. Είμαστε υποχρεωμένοι να φανούμε άξιοι της εντολής που μας έδωσαν οι δημότες μας. Θέλω να τονίσω ιδιαίτερα ότι μέσα από τη διαφορετικότητα των λόγων ενδυναμώνουμε τη δημοκρατία μας. Για το σκοπό αυτό θα συνεργαστούμε με όλες τις παρατάξεις στο Δημοτικό Συμβούλιο και δεν θα διστάσουμε στις συζητήσεις του Δημοτικού Συμβουλίου ή της Οικονομικής Επιτροπής να υιοθετήσουμε και απόψεις των συναδέλφων της μειοψηφίας, αλλά παράλληλα και να συνθέσουμε τα προγράμματά μας προς όφελος των πολιτών και της επίλυσης των προβλημάτων που έχει ανάγκη ο τόπος μας. Για τον σκοπό αυτό, με σεβασμό στο θετικό έργο των προηγούμενων διοικήσεων, αλλά και με αμείωτη και αταλάντευτη αποφασιστικότητα, για όλα όσα πρέπει να βελτιωθούν και να πραγματοποιηθούν στο Δήμο μας, απευθύνω κάλεσμα ενότητας και συνεργασίας σε όλες τις δημοτικές παρατάξεις, όλους τους δημοτικούς και τοπικούς συμβούλους, όλα τα πολιτικά κόμματα ανεξαρτήτως κομμάτων, όλους τους δημότες και ιδιαίτερα προς αυτούς που επιθυμούν να προσφέρουν εθελοντικά στον τόπο μας. Ενωμένοι μπορούμε να αντιμετωπίσουμε με επιτυχία τις προκλήσεις των καιρών, να επιλύσουμε τα προβλήματα του τόπου μας, να δημιουργήσουμε θετικά πρότυπα για την κοινωνία μας και να μετατρέψουμε το όραμα όλων μας σε μια ρεαλιστική πραγματικότητα. Στα πλαίσια αυτής της συνέχειας που αποτελεί η κοινωνία μας και που διέπει το θεσμό της τοπικής αυτοδιοίκησης, αισθάνομαι καθήκον να ευχαριστήσω τους παλιότερους δημάρχους και δημοτικούς συμβούλους που βρίσκονται σήμερα εδώ. Κύριε Δήμαρχοι, τιμή και ευθύνη που στέκομαι απέναντί σας.
και ελπίζω με τη βοήθεια σας και τις προτροπές σας να φανώ αντάξιος των καθηκόντων μου. Προτεραιότητες μας στο Δήμο είναι να οργανώσουμε άμεσα τις υπηρεσίες αποτελεσματικές και φιλικές προς τον πολίτη, να στηριχτούμε στους υπαλλήλους του Δήμου, τους οποίους θεωρούμε πολύτιμους συνεργάτες, να τους εμπιστευτούμε, να τους παράγουμε τη στήριξη που απαιτείται, αλλά ταυτόχρονα να θέσουμε χρονοδιαγράμματα και δείκτες αποτελεσματικότητας, γιατί δεν έχουμε κανένα περιθώριο ολιγορίας που να αλλάξει την εικόνα του Δήμου μας. Είναι υποχρέωσή μας να εξυπηρετείται ο πολίτης άμεσα και με το καλύτερο δυνατό τρόπο, και αυτό το δικαίωμα θα το περιφρορίσουμε. Ο Δήμος θα είναι παρόν, αρρωγός και συμπαραστάτης στο Δημότη, και ο Δημότης θα είναι συνεπής στις υποχρεώσεις του για να έχει το δικαίωμα να είναι αυστηρός κριτής των πράξεων ή παραλήψεων της διοίκησης. Δεν θα αντιμετωπίσουμε τους πολίτες ως τους ψηφοφόρους μας της επόμενης θητείας, γιατί αυτό θα λιώσει την κρίση μας και θα μας καταστήσει επικίνδυνα, ανεπαρκής και αναξιόπιστος. Κύριος στόχος μας είναι η αντιμετώπιση όλων των πολιτών μας ως ισότιμους πολίτες, των οποίων τα δικαιώματα πρώτοι εμείς θα υπερασπιστούμε, απαιτώντας ταυτόχρονα την εκπλήρωση των υποχρεώσεών τους. Διεκδικούμε την ανάληψη νέων ρόλων στον τομέα κοινωνικής πολιτικής και της πρόληψης, της υγείας, της πρόνοιας, της φροντίδας των μοναχικών ηλικιωμένων συμπολιτών μας, που τόσο ανάγκη έχουν από φροντίδα και προστασία. Η αξιοπιστία, η αξιοκρατία, η χρηστή διοίκηση, η διαφάνεια είναι αταλάντευτες και διαπραγμάτευτες αρχές μας. Οι πολίτες αυτού του Δήμου θα έχουν ίσες ευκαιρίες και δικαιώματα έναντι όλων, χωρίς διαχωρισμούς, χωρίς διακρίσεις. Επίσης, θα προχωρήσουμε στη σωστή διαχείριση των οικονομικών του Δήμου, την ανάπτυξη και την υλοποίηση προγράμματος τεχνικών έργων και δράσεων, την ανάδειξη πολιτισμού, τη στήριξη του τουρισμού, την ανάπτυξη του πρωτογενή τομέα και της επιχειρηματικότητας. Θα αντιμετωπίσουμε επιτυχώς τα προβλήματα της καθημερινότητας, το σεβασμό στη διαχείριση της ακίνητης περιουσίας του Δήμου, το προγραμματισμό και το συντονισμό στο σχεδιασμό για τα έργα της προγραμματικής περίοδου 2019-2022. Γι' αυτό, από σήμερα, σηκώνουμε μανίκια και ξεκινάμε αμέσως δουλειά. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητές συνδημότησες, συνδημότες, γνωρίζουμε και γνωρίζετε πολύ καλά ότι ο δρόμος αυτής της προσπάθειας μας για όλα τα ανωτέρω είναι δύσκολος και ανηφορικός, γεμάτος αδειξότητες. Εμείς όμως δεν τα βάζουμε κάτω, οποιαδήποτε δυσκολίες και δυσκέρες θα αγωνιστούμε να τις ξεπεράσουμε. Έχουμε ταχθεί στην υπηρεσία του τόπου μας, υπερβάλλοντας και αυτούς αν χρειαστεί. Από τους συνδημότες μας ζητάμε την καλοπροαίρετη τους και την ανοχή τους. Επιζητούμε την καλοπροαίρετη και καλόπιστη κριτική, γιατί αυτή μπορεί να αποτελέσει την πεξίδα και τον κυρίω γνώμονα για διορθωτικές κινήσεις για την επιτυχή επίτευξη των στόχων μας. Ταυτόχρονα όμως ζητούμε από τους συμπατριώτες μας την ενεργό συμμετοχή στα δρόμενα του Δήμου μας και στην ουσιαστική και επικοδομητική βοήθεια τους. Αγαπητοί συνδημότησες, φίλοι και φίλες, είναι η ώρα της σκληρής δουλειάς, του αγώνα της διεκδίκησης για να γίνουν οι ελπίδες των πολιτών έργο χειροπιαστό για μια πραγματικότητα. Γι' αυτό όλοι μαζί ας σηκώσουμε ψηλά τον τόπο μας, να κάνουμε τη ζωή των δημοτών μας πιο όμορφη. Πρέπει να δώσουμε όλοι μαζί τις μάχες που θα επιτηθούν για ένα καλύτερο δικό μας σήμερα και για ένα καλύτερο αύριο των παιδιών μας. Και αυτό θα γίνει μόνο μέσα από αναπτυξιακές πρωτοβουλίες. Είναι γεγονός ότι αναλαμβάνουμε την τύχη του νέου Δήμου σε συνθήκες οικονομικής και κοινωνικής κρίσης, αλλά και με μεγάλα χρέη, με τεράστιες οικονομικές υποχρεώσεις. Η συγκυρία δεν είναι καθόλου ευνοϊκή και ίσως γι' αυτό ο στόχος που προανέφερα αποτελεί τελικά μια μεγάλη πρόκληση για όλους μας, για το νέο Δημοτικό Συμβούλιο και ένα δυνατό στοίχημα για μένα προσωπικά. Γι' αυτό λοιπόν όχι μόνο δεν χάνουμε το κουράγιο μας,
αλλά αντίθετα θα αγωνιστούμε να μετατρέψουμε τις τεράστιες αυτές τις δυσκολίες, όποιες κι αν είναι, σε ελπίδα και προοπτική. Για να καταφέρουμε αυτό, όπως προανέφερα, χρειάζεται σκληρή δουλειά από όλους, συνεργασία και διάθεση προσφοράς. Και είμαι απόλυτα σίγουρος πως και με τη βοήθεια του Θεού θα τα καταφέρουμε. Γι' αυτό και πρέπει όλοι μας να βρισκόμαστε σε γρήγορση για να αντιμετωπίσουμε τα υπαρκτά προβλήματα του τόπου μας. Σήμερα κηρύσουμε παραστρατιά όλων των κατοίκων της περιοχής μας, όπου και αν βρίσκονται. Ζητούμε τη βοήθεια τους και την ενεργό συμμετοχή τους. Μόνο έτσι θα προχωρήσει ο τόπος μας. Σεβαστοί πατέρες, κλήρος και λαός, θα συνεργαστούμε χέρι-χέρι σε όλους τους τομείς και με την ευλογία σας και τη βοήθεια σας θα δώσουμε λύσεις όχι μόνο στις ευπαθείς ομάδες στο Δήμο μας, αλλά και στα ζητήματα που απαιτούν άμεση λύση. Επιδιώκουμε επίσης τη συνεργασία με όλους τους βολευτές του νομού μας, καθώς με την περιφέρεια, αλλά και με τους Δήμους του νομού μας σε επίπεδο διαδημοτικών συνεργασιών προς όφελος της τοπικής κοινωνίας του νομού μας. Εκπρόσωποι των φορέων και όλων των συλλόγων του Δήμου μας, σας καλώ να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και με την εθελοντική σας προσφορά για να γίνει ο Δήμος μας αυτός που ορεματιζόμαστε. Συνδημότησες, συνδημότες, αυτή η θητεία δεν θα πάει χαμένη, όχι άλλες χαμένες ευκαιρίες. Στην τετραετία αυτή... Στην τετραετία αυτή κυρίαρχο ρόλο θα διαδραματίσουν οι ενεργοί πολίτες, το κίνημα των εθελοντών, οι άνθρωποι της προσφοράς, οι νέοι του Δήμου μας, αυτή η ζωντανή νεολαία μας που σε όλη τη διάρκεια του προεκλογικού μου αγώνα είχα δυνατό στήριγμα και τους ευχαριστώ. Οι έφηβοι με τις ανησυχίες και τις νέες ιδέες που αναζητούν έκφραση. Σε αυτή τη τετραετία θα παίξουν όμως και καθοριστικό ρόλο όλες οι επιτροπές που προβλέπονται και επιβάλλονται από το Δημοτικό Κώδικα. Η εθελοντική προσφορά θα δώσει ανάσα λύσεις στα χρονίζοντα προβλήματα του Δήμου. Ήρθε η ώρα η κεντρική διοίκηση σε ό,τι αφορά τα χρόνια προβλήματα που απαιτούν λύση κάθε φορά να πάψει να διαχωρεί και να μην επιδιώκει τη λύση τους. Ο τόπος μας αποτελεί ένα από τα μορφότερα μέρη της χώρας μας. Τα υπαρκτά και μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο Δήμος μας μας θέλουν όλους ενωμένους. Διαβάζοντας την ιστορία της πατρίδας μας, θα δούμε ότι ενωμένοι μεγαλουργήσαμε, ενώ διχασμένοι καταστραφήκαμε. Ενωμένοι λοιπόν, θα δώσουμε λύσεις στα προβλήματα του Δήμου μας, ανακάζοντας την πολιτεία να υποκύψει στα πιστεύω και στα θέλω μας. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, την εντολή που μου δώσατε στις 2 Ιουνίου θα την τιμήσω με μεγάλο σεβασμό. Σας δηλώνω υπεύθυνα ότι θα σας κοιτώ στα μάτια με ειλικρίνεια, τηρώντας το λόγο πως οτιδήποτε από αυτά που μου αναθέσατε δεν θα πάει χαμένο. Θα τιμήσουμε την εντολή σας στο ακέραιο. Θα καταστήσουμε το Δήμο Σουφλίου Δήμο Ανάπτυξης και Προπτικής. Από σήμερα βάζουμε μπροστά τις μηχανές για ένα ιστορικό άξιο Δήμο του ονόματός του. Ο Δήμος Σουφλίου λοιπόν ξεκινά σήμερα μια νέα πορεία, μια νέα διαδρομή, μια νέα προσπάθεια αναγέννησης. Κυρίες και κύριοι, δεσμεύομαι να είμαι δήμαρχος για όλους τους πολίτες ανεξαρτήτως πολιτικών κυβερνήσεων και δημοτικών παρατάσεων. Και να δώσω μάχες για να ξυπηρετηθούν τα νόμιμα δικαιώματά τους. Δεσμεύομαι ως δήμαρχος να επιδιώκω ειλικρινή και έντιμη συνεργασία με όλους τους δημοτικούς συνδυασμούς και να αξιοποιώ κάθε ικανό και έντιμο στέλεχος που θέλει να προσφέρει, ακόμα κι αν δεν προέρχεται από το δικό μας συνδυασμό. Είμαι βέβαιος ότι στο τέλος αυτής της νέας διαδρομής, η οποία αρχίζει από σήμερα, όλοι θα είμαστε περήφανοι που υπηρετήσαμε τους πολίτες. Τέλος, αυτό που θα ήθελα για άλλη μια φορά να επισημάνω είναι ότι η πόρτα του Δημάρχου θα είναι ανοιχτή για όλους ανεξαιρέτως τους πολίτες.
Εύχομαι για άλλη μια φορά καλή δύναμη και υγεία σε όλους μας. Σε αυτόν τον αγώνα που ξεκινά από σήμερα και θέλουμε όλους οι παραστάτες. Γιατί όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε τον ιστορικό Δήμο Σουβλίου ακόμα καλύτερο, ακόμα αξιότερο. Η φωνή του Δήμου είναι δηλωμένη ότι θα είναι αδέσμευτη και διεκδικητική για όλα όσα ο Δήμος μας δικαιούται και αξίζει. Θα ήθελα επίσης να συγχαρώ όλους τους νεοεκλεγέντες δημοτικούς συμβούλους, καθώς προέδρους και συμβούλους κοινοτήτων, που θα βρεθούν για πρώτη φορά στο στίβο της αυτοδιοίκησης και της δημοκρατίας, και να τους ευχηθώ από καρδιάς καλή δύναμη, όπως και τους παλιότερους επανεκλεγέντες, για μια καλύτερη, γόνιμη και δημιουργική θητεία. Θα ήθελα να κάνω μια ιδιαίτερη αναφορά και ευγνωμοσύνη που αισθάνομαι απέναντι στους φίλους, συναγωνίστριες και συναγωνιστές, στους συμπαραστάτες αυτούς που ανιδιωτηρώς τόλμησαν, εκτέθηκαν, δούλεψαν για την νίκη του συνδυασμού μας, για την εμπιστοσύνη τους και την αγωνιστικότητά τους. Ευχαριστώ έναν έναν και μία-μία προσωπικά. Πάνω απ' όλα, όμως, θέλω να εκφράσω ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου σε όλους εσάς, τους δημότες του Ιστορικού Δήμου και τις δημότησες, τους κατοίκους του Δήμου μας, για τη συνεργασία και την εμπιστοσύνη που τον έβαλαν κάτι μας προσπάθεια. Σας ευχαριστώ για την τιμή που με κάνατε να με τρέξατε δήμαρχο του Ιστορικού Δήμου Σοφλίου, της πόλης του Μεταξού. Σε αυτόν τον αγώνα κανένας δεν περισσεύει. Σας θέλω όλους κοντά μου. Σας ευχαριστώ από την καρδιά μου όλους. Σας ευχαριστώ.